Εδώ βλέπουμε το θείο σας τον Καλαμαρά που έπιασε, ισχυρίζεται έναν κολαούζο γύρω στα... Ισχυρίζεται, έπιασε. Γύρω στα 30 κιλά λέει. Ο οποίος ανέρχεται τώρα. Ανέρχεται, βλέπουμε το νήμα του που ανοίγει. Το νήμα ανερχόμενο το νήμα. Κάπου εκεί, νάτος ήρθε. Να το κολαουζάκι, έχει ανεβεί στην επιφάνεια. Και έρχεται βλάχος λεγόμενος, έτσι. Είναι βλάχος ο λεγόμενος στην Ελλάδα. Είναι ένα βλαχάκι γύρω στα 18 με 20 κιλά. Μα είναι, για να έρθουμε κοντά. Έλα το βλαχάκι, έλα πλησίασε στο σκάφος. Έλα και ο Καλαμαράς σε περιμένει εδώ πέρα με ανοιχτές αγκάλες. Από τα 500 μέτρα άρχισε και χοροπηδάει ο Καλαμαράς. Γιατί έχει καιρό να πάρει τέτοιο βλαχάκι και τον έφερε ο Πανούλης σε ένα σημείο εδώ πέρα μυστικό. Σε ένα σημείο μυστικό τον έφερε ο Πανούλης. Κάνε κράτη το μηχανάκι, πατέρα. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Καλός. Είναι κοντά στα 19, 17 κιλά. Τι 17 κιλά ρε, παράτα της μαλακή. Σφυρίζει κιόλα. Να δούμε. Το στόμα του. Τι έχει μέσα ρε. Το αγκιστράκι τον πήρε εδώ στο πλάι. Ωραίο το αγκιστράκι του Πανούλη. Τα έχει φέρει από τον Καλαμαρά. Έλα από μακριά τραβατά. Γεια ο Καλαμαράς σας. Ο παππούς. Ο παππούς Καλαμαράς. Όχι και παππούς, μην ξηγέσαι έτσι. Ένα κολαουζάκι γύρω στα 18 κιλά. 20 κιλά είναι, δεν είναι 18. Είναι γύρω στο 1 μέτρο και 10 πόντους γύρω με την ουρά. Μεγάλο ψυγείο γιατί την πατάγαμε. Αυτός είναι ο Καλαμαράς σας, εδώ πέρα. Ο γέρος. Με το μηχανάκι του θείου του Γιώργου. Αυτό το μηχανάκι είναι 12 χρονών ακριβώς. Να κάσει ρε. Είναι το χόμπι, το παλιό μοντέλο. Και δίπλα είναι το πιο καινούριο. Εκεί πέρα το μηχανάκι. Για συρτή και καθετή. Και εδώ πέρα βλέπουμε και τη νέα τεχνολογία. Με κοντό άξονα, τεφλόν, καρούλες. Διακόπτη on-off. Αυτόματα πράγματα, ο θείος ο Γιώργος, να πούμε, πολύ τρέλα. Και εδώ το ψυγιάκι μας, καμιά 300 λίτρα, το ρίξουμε μέσα και βλέπουμε.